Παραδοσιακό κουνέλι στιφάδο. Υλικά: 1,5 κιλό κουνέλι, 20 με 25 μικρά κρεμμυδάκια στιφάδου, 2 σκελίδες σκόρδο, 2 φύλλα δάφνης, 1 ξυλάκι κανέλας, 3 έως 4 γαρίφαλα, μια κουταλιά της σούπας πελτέ ντομάτας, 150 ml κόκκινο κρασί, 150 ml ξύδι, 100 ml ελαιόλαδο, μια κουταλιά του γλυκού αλάτι, μια κουταλιά του γλυκού πιπέρι, μια κουταλιά του γλυκού θυμάρι. Κόβουμε το κουνέλι σε μερίδες. Το αλατοπιπερώνουμε και το σοτάρουμε σε κατσαρόλα με ελαιόλαδο μέχρι να ροδίσει καλά. Αφαιρούμε το κουνέλι και στο ίδιο λάδι σοτάρουμε τα κρεμμυδάκια μέχρι να πάρουν χρώμα. Προσθέτουμε το σκόρδο και τον πελτέ ντομάτας. Ανακατεύουμε για 1 λεπτό. Επαναφέρουμε το κουνέλι στην κατσαρόλα. Σβήνουμε με το κρασί και το ξύδι. Προσθέτουμε τη δάφνη, την κανέλα και τα γαρίφαλα. Σιγοβράζουμε με κλειστό καπάκι σε χαμηλή φωτιά για περίπου 1 ώρα μέχρι να μαλακώσει το κουνέλι και να δέσει η σάλτσα. Ελέγχουμε το αλάτι και το πιπέρι. Η σάλτσα πρέπει να έχει δέσει και τα κρεμμυδάκια να είναι γλυκά και καραμελωμένα. Σερβίρουμε ζεστό το φαγητό με φρέσκο ψωμί. Καλή σας όρεξη! Αν σου άρεσε η συνταγή, κάνε like και subscribe.